Πάμε να σου δείξω πώς θα φτιάξεις open toast με αυγοσαλάτα με χρυσά αυγά βιολογικής γεωργίας. Ξεκινάμε βράζοντας καλά τα αυγά για 10 με 12 λεπτά. Τα παγώνουμε σε νερό με πάγο. Χρησιμοποιούμε ψωμί του toast ή μπριός και το ψήνουμε σε ένα τηγάνι με λίγο βούτυρο να πάρει χρώμα και από τις δύο πλευρές. Σοτάρουμε το μπέικον για 1 με 2 λεπτά μέχρι να καραμελώσει. Κόβουμε τα αυγά σε μικρά κομμάτια και τα μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Προσθέτουμε το μπέικον, το ψιλοκομμένο κρεμμύδι, το ψιλοκομμένο μαϊντανό, μουστάρδα, μαγιονέζα, λίγες σταγόνες από Worcestershire sauce, ελαιόλαδο και αλάτι. Ανακατεύουμε και πάμε να στήσουμε το πιάτο μας. Βάζουμε ένα φύλλο μαρούλι, από πάνω την αυγοσαλάτα και τελειώνουμε με τη σάλτσα λεμόνι. Αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social για περισσότερες συνταγές και θα τα πούμε σε μια επόμενη συνταγή. Bye!